Και κορυντήματον πεθέρος χαράξε και η Ανατολή ο Ιασίν Μανασκάλιον. Μετά τον Χρήστο Αντωνιάδη, ένας ακόμη μεγάλος πόντιος, ο Γιώργος Σαμαραντίδης, έφυγε από κοντά μας στις 2 Φεβρουαρίου. Ο Γιώργος Σαμαραντίδης γεννήθηκε το 1944 στο καπνοχώρι Κοζάνης και ήταν γιος του γνωστού λιράρη Στάθη Αμαραντίδη και της Σοφίας Καβακίδου, πρόσφυγες από την Άνω Ματσούκα του Πόντου. Από μικρή ηλικία ξεκίνησε να παίζει λύρα κοντά σε ανθρώπους μεγάλης ηλικίας γεννημένους στον Πόντο, γεγονός που επέδρασε καταλυτικά στο να παραμείνει παραδοσιακός. Συνεργάστηκε για πολλά χρόνια με το θέατρο της Δώρα Στράτου και ταξίδεψε σε πολλές χώρες του εξωτερικού όπως η Ινδία και το Αζερμπαϊτζάν. Επίσης συνεργάστηκε με τη Δόμνα Σαμίου, δίνοντας πολλές συναυλίες στην Ελλάδα και το εξωτερικό. Είχε ηχογραφήσει πάνω από 40 δίσκους και CD συμπεριλαμβανομένων και διαφόρων συνεργασιών με καταξιωμένους καλλιτέχνες. Η κηδεία του Γιώργου Αμαραντίδη έλαβε χώρα το μεσημέρι του Σαββάτου στη γενέτειρά του το Καπνοχώρι, όπου φίλοι και συγγενείς του είπαν το τελευταίο αντίο. Ήρθαμε σήμερα να αποχαιρετήσουμε έναν μεγάλο δάσκαλο της ποντιακής μουσικής πάνω στα χνάρια του οποίου πατήσαμε και πορευθήκαμε κι εμείς. Είναι ένας άνθρωπος τον οποίο χρωστάμε πάρα πολλά, αλλά πιστεύω ότι η ακτινοβολία του θα τον κάνει να είναι πάντα στις καρδιές μας. Ήρθαμε να πούμε το στενό αντίο στο φίλο μας, συνεργάτη μας Γιώργο Αμαραντίδη, από τον οποίο έχω μάθει εγώ προσωπικά πάρα πολλά όσον αφορά τα παραδοσιακά μας τραγούδια, τα τραγούδια της Ματσούκας, τα οποία τα υπηρέτησε με μεγάλο σεβασμό και με μεγάλη αγάπη. Ο Γιώργος, πέρα από όλο του το έργο, έτυχε να το ζήσω πολύ καλά και από πολύ μικρός. Πάρα πολλά χρόνια και σαν συνεργάτη και σαν φίλη μπορώ να πω απλά ότι ως συνήθως, όχι το μετά θάνατον όλοι δοξάζονται, αλλά αυτός το άξιζε και πιστεύω το πήρε στις καρδιές των γνήσιων ποντίων αυτό που προσέφερε. Το μόνο που μπορώ να πω σε αυτή κουράγιο στην οικογένειά του, δεν το ξεχνάει κανείς και φυσικά εμείς οι φίλοι του, και να είναι ελαφρύ το χώμα που το σκεπάζει. Στο μεγάλο δάσκαλο του ποντιακού ελληνισμού, της μουσικής και του τραγουδιού, αλλά στο μεγάλο δάσκαλο και προσωπικά στο δικό μου μεγάλο δάσκαλο που με έμαθε να παίζω, να τραγουδώ και να αγαπάω την παράδοση. Όλα τα παρέα στο επίνε μαζί, όλα ήταν άξιος, χωρίς να τον παρέα εκείνον το χωρί στο καφενείο. Μαζεύκονταν τα παιδεία όλα στην ηλικία, οι τρανοί, οι μικροί, όλα αγαπάνε να τον. Και πάνω απ' όλα αγαπούσε τη νεολαία, τους νέους λιράριδες.